Μέσα στην πυκνή ομίχλη μιας Θεσσαλικής αυγής, δύο κόσμοι ετοιμάζονται να συγκρουστούν. Από τη μία, η παλιά δύναμη της Ελληνιστικής Ανατολής, η Μακεδονική Φάλαγγα, κληρονόμος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Από την άλλη, μια νέα ανερχόμενη δύναμη από τη Δύση. Η Ρωμαϊκή Λεγεών, ακόμη σχετικά άγνωστη στους Έλληνες, αλλά αποφασισμένη να κυριαρχήσει. Σε λίγες ώρες, σε κάτι λοφίσκους με το παράξενο όνομα Κοινός Κεφαλέ, θα κριθεί όχι μόνο η τύχη ενός πολέμου, αλλά και το μέλλον της Ελλάδας για αιώνες. Μάχη των Κοινών Κεφαλών. Μείνε μέχρι το τέλος. Αυτό που θα δεις στο πεδίο της μάχης θα σε αφήσει άφωνο. Χρόνια νωρίτερα. Ο κόσμος της Ανατολικής Μεσογείου μοιάζει σταθερός, αλλά κάτω από την επιφάνεια βράζει. Ο βασιλιάς Πτολεμαίος ο τέταρτος της Αιγύπτου πεθαίνει και τον διαδέχεται ο εξάχρονος γιος του, Πτολεμαίος ο πέμπτος, ένα παιδί στον θρόνο σε ένα βασίλειο πλούσιο αλλά ήδη παρακμάζον. Οι αντίπαλοι του το μυρίζονται σαν αίμα στο νερό. Ο Φίλιππος ο πέμπτος της Μακεδονίας, φιλόδοξος, αποφασισμένος να επαναφέρει τη δόξα του βασιλείου του, και ο Αντίοχος της Αυτοκρατορίας των Σελευκηδών, η άλλη μεγάλη δύναμη της Ανατολής, υπογράφουν συνθήκη συμμαχίας εναντίον του Πτολεμαίου του Πέμπτου, δημιουργώντας νέες σφαίρες επιρροής στην Ανατολική Μεσόγειο. Στα συμβούλια των βασιλέων, οι χάρτες ξαναζωγραφίζονται. Πόλεις, λιμάνια, νησιά μοιράζονται σαν πιόνια σε σκακέρα. Η Πέργαμος και η Ρόδος, μικρότερες αλλά πλούσιες δυνάμεις, εισέρχονται στον πόλεμο ως σύμμαχοι της Αιγύπτου, σε μια προσπάθεια να αντισταθμίσουν τη νέα Σελευκηδομακεδονική συμμαχία στην περιοχή. Δεν πολεμούν μόνο για έναν παιδικό θρόνο στην Αίγυπτο, αλλά για τον έλεγχο των θαλασσίων εμπορικών οδών, του Σιταριού, του Χρυσού και της επιρροής. Ο Φίλιππος ο Πέμπτος ξεκινά κατακτητική εκστρατεία στη Μικρά Ασία και στο Αιγαίο Πέλαγος, επιτιθέμενος σε κτήσεις της Αιγύπτου, της Περγάμου και της Ρόδου. Πόλεις που για χρόνια ζούσαν σε σχετική ειρήνη ξυπνούν μέσα στις φωτιές, καθώς μακεδονικές φάλαγγες παρελάβνουν στα τείχη τους. Το 201 π.Χ. ο Φίλιππος πολιορκεί την πόλη της Περγάμου και κατατροπώνει τον Ροδιακό στόλο στην αυμαχία της Λάδης. Η θάλασσα του Αιγαίου, κάποτε θάλασσα εμπόρων και ναυτών, γίνεται πεδίο μάχης. Σιγά σιγά, όλοι συνειδητοποιούν ότι ο Μακεδόνας βασιλιάς δεν αρκείται σε μικρά κέρδη. Θέλει να γίνει ο απόλυτος κυρίαρχος της Ανατολικής Μεσογείου. Το 200 π.Χ. μια τρίτη δύναμη αποφασίζει ότι δεν μπορεί πλέον να μείνει αμέτωχη. Η Ρώμη αποφασίζει να παρέμβει, φοβούμενη την αυξανόμενη επιρροή του Φιλίππου στην περιοχή. Για τους Ρωμαίους, ο Μακεδόνας βασιλιάς δεν είναι απλώς ένας ακόμη ηγεμόνας. Είναι μια πιθανή απειλή για τα συμφέροντά τους στην Ιλλυρία και μελλοντικά στην Ελλάδα. Η Ρωμαϊκή Σύγκλιτος στέλνει απεσταλμένους στην Ελλάδα, προσπαθώντας να πείσει τους νότιους ελληνικούς συνασπισμούς να ενταχθούν στον πόλεμο κατά του Φιλίππου. Τα ιερά και στις αγορές ακούγονται νέα ονόματα: Ρώμη, Σύγκλιτος, Λεγεώνες. Για τους περισσότερους Έλληνες της εποχής, η Ρώμη είναι ακόμη κάτι μακρινό. Κανείς όμως δεν φαντάζεται πόσο γρήγορα θα γίνει κυρίαρχη λέξη στην ιστορία τους. Ταυτόχρονα, στρατός υπό τον Πούβλιο Σουπλίκιο Γάλβα αποστέλλεται στην Ελλάδα και ξεκινά εκστρατεία εναντίον των δυνάμεων του Φιλίππου. Παρά τις περιορισμένες στρατιωτικές επιτυχίες, η ρωμαϊκή παρουσία και η διπλωματία ενθαρρύνουν τον αιτωλικό συνασπισμό να ταχθεί στο πλευρό της Ρώμης. Ο ελληνικός κόσμος διχάζεται για ακόμη μία φορά. Άλλοι βλέπουν το Φίλιππο ως προστάτη του ελληνισμού, άλλοι ως απειλή για την ελευθερία των πόλεων τους. Το 197 π.Χ. ο πόλεμος μπαίνει σε νέα φάση. Ο νέος διοικητής των ρωμαϊκών δυνάμεων, Τίτος Φλαμίνιος, ένας από τους πιο ικανούς και φιλόδοξους ηγέτες της Ρώμης, φτάνει στην Ελλάδα. Δεν είναι απλώς στρατηγός, είναι και πολιτικός, που καταλαβαίνει τη σημασία του να παρουσιαστεί η Ρώμη ως απελευθερώτρια των Ελλήνων. Ο Φλαμίνιος οδηγεί το στρατό του προς τις Φερές για μια καθοριστική αναμέτρηση με τον Μακεδόνα βασιλιά. Οι δύο στρατοί συναντώνται κοντά στις Φερές, όπου σημειώνονται αψιμαχίες, χωρίς όμως να δοθεί μάχη εκ παρατάξεως, καθώς και οι δύο διοικητές θεωρούν το έδαφος ακατάλληλο. Δύο αντίπαλοι, δύο στρατοί, ο καθένας περιμένοντας την τέλεια στιγμή. Ο Φίλιππος διαλύει το στρατόπεδό του και κατευθύνεται δυτικά προς τη Σκοτούσα, αναζητώντας ανεφοδιασμό και ευνοϊκότερο έδαφος για τη φάλαγγά του. Το ξέρει καλά, η μακεδονική φάλαγγα χρειάζεται επίπεδο έδαφος για να είναι ασταμάτητη. Προβλέποντας τις προθέσεις του, ο Φλαμίνιος κινείται προς την ίδια κατεύθυνση από διαφορετική διαδρομή, επιδιώκοντας να φτάσει πρώτος.
Είναι μια θανατηφόρα κούρσα μέσα στην ομίχλη και τους λόφους της Θεσσαλίας. Για 2 ημέρες οι 2 στρατοί κινούνται παράλληλα, χωρισμένοι από σειρά λόφων, χωρίς να γνωρίζει ο ένας την ακριβή θέση του άλλου. Οι στρατιώτες περπατούν κουρασμένοι, ακούγοντας μακρινούς ήχους από σάλπιγγες, φωνές, κινήσεις αλόγων, χωρίς να ξέρουν αν προέρχονται από φίλους ή εχθρούς. Τη νύχτα πριν από τη μάχη, ο Φίλιππος στρατοπεδεύει κοντά στο χωριό Μελάμβιο, ενώ ο Φλαμίνιος βρίσκεται στην άλλη πλευρά των λόφων, κοντά στο ναό της Θέτιδος, ανάμεσά τους η μοίρα της Μακεδονίας και της Ελλάδας. Δυνάμεις: Ρώμη, 22.000 πεζικό, 8.000 ελαφρύ πεζικό, 2.500 υπείς, 20 πολεμικοί ελέφαντες. Βασίλειο της Μακεδονίας, 16.000 φαλαγγίτες, 2.000 ελαφρύ πεζικό, 2.000 υπείς, 5.000 μισθοφόροι. Την επόμενη ημέρα βαριά ομίχλη καλύπτει την περιοχή γύρω από τους λόφους. Το τοπίο των κοινών κεφαλών μοιάζει σχεδόν εξωπραγματικό. Κορυφές σαν κεφάλια σκύλων, υψώματα και χαράδρες που κρύβονται μέσα στο λευκό πέπλο. Ο Φίλιππος βγάζει το στρατό του από το στρατόπεδο, αβέβαιος για τη συνέχεια της πορείας. Μη αναμένοντας άμεση σύγκρουση στέλνει τη μισή του δύναμη για συλλογή τροφής, ενώ μικρή εφεδρεία ιππικού και ελαφρού πεζικού αποστέλλεται για αναγνώριση. Μια μοιραία απόφαση. Η φάλαγγά του δεν θα είναι ποτέ στο σύνολό της έτοιμη όταν ξεσπάσει η μάχη. Στην αντίθετη πλευρά, ο Φλαμίνιος, πιο καχύποπτος, στέλνει 1.000 άνδρες ελαφρού πεζικού με υποστήριξη ιππικού για να ερευνήσουν το έδαφος. Οι 2 εμπροστοφυλακές συγκρούονται μέσα στην ομίχλη και ξεσπά ευνίδια σύραξη. Φωνές, κρότη όπλων, ουρλιαχτά αλόγων χάνονται μέσα στον γκρίζο πέπλο. Οι στρατιώτες πολεμούν σχεδόν στα τυφλά, χωρίς να βλέπουν καθαρά ποιος βρίσκεται απέναντί τους. Οι Ρωμαίοι, αρχικά, οθούνται προς τα κάτω και ζητούν ενισχύσεις. Οι φωνές τους φτάνουν μέχρι το κύριο στρατόπεδο. Ο Φλαμίνιος συνειδητοποιεί ότι αυτό δεν είναι απλώς μια μικρή αψημαχία. Κάτι πολύ μεγαλύτερο αρχίζει να ξετυλίγεται. Ο Φλαμίνιος στέλνει ετολικό, ιππικό και επιπλέον ελαφρύ πεζικό, οθώντας τους Μακεδόνες πίσω στην κορυφή. Για λίγο φαίνεται πως οι Ρωμαίοι κερδίζουν το έδαφος. Ο Φίλιππος απαντά στέλνοντας ιππικό και μισθοφόρους, προκαλώντας βαριές απώλειες στους Ρωμαίους, οι οποίοι υποχωρούν σχεδόν μέχρι το στρατόπεδό τους. Η σύγκρουση στα προωθημένα υψώματα γίνεται όλο και πιο άγρια. Με την ομίχλη να διαλύεται σταδιακά, το πραγματικό μέγεθος της σύγκρουσης αποκαλύπτεται. Ο Φίλιππος συγκεντρώνει τη μισή του φάλαγγα και επιτίθεται κατηφορικά. Σειρές από σάρισες, μακριές λόγχες κατεβαίνουν σαν κινούμενο τείχος από χάλιβα. Το βάρος της φάλαγγας σπρώχνει τη ρωμαϊκή γραμμή προς τα πίσω. Για μια στιγμή η μάχη μοιάζει χαμένη για τους Ρωμαίους. Πολλοί από αυτούς αντικρίζουν για πρώτη φορά στη ζωή τους τη δύναμη της μακεδονικής φάλαγγας, του ίδιου όπλου που κάποτε κατέκτησε την Περσική Αυτοκρατορία. Όμως την ίδια ώρα, στην άλλη πλευρά του πεδίου, συμβαίνει κάτι διαφορετικό. Πριν η υπόλοιπη φάλαγγα προλάβει να αναπτυχθεί, ο Φλαμίνιος βλέπει μια ευκαιρία. Το μακεδονικό αριστερό άκρο είναι ακόμη σε κίνηση, ανοργάνωτο, με τμήματα που δεν έχουν προλάβει να συνταχθούν σωστά. Ο Φλαμίνιος επιτίθεται στο μακεδονικό αριστερό άκρο, στέλνοντας ρωμαϊκές μονάδες και συμμάχους σε ένα τολμηρό πλευρικό χτύπημα. Χωρίς συνοχή και διάταξη, το μακεδονικό αριστερό τμήμα συντρίβεται. Η φάλαγγα, που είναι πανίσχυρη από μέτωπο, είναι ευάλωτη όταν δεχτεί επίθεση από το πλάι ή από πίσω. Καθώς οι Μακεδόνες στο κέντρο συνεχίζουν να πιέζουν τους Ρωμαίους μπροστά τους, δεν βλέπουν τι συμβαίνει στα νότα τους. Σύντομα, μια ρωμαϊκή μονάδα επιτίθεται στα νότα της φάλαγγας, διαλύοντας τη γραμμή της. Οι σάρισες, τόσο αποτελεσματικές προς τα εμπρός, γίνονται άχρηστες όταν ο εχθρός βρίσκεται ήδη ανάμεσά σου. Ο μακεδονικός στρατός τρέπεται σε άτακτη φυγή. Άνδρες που λίγο πριν προέλαβναν σίγουροι, τώρα προσπαθούν απεγνωσμένα να ξεφύγουν από τα ρωμαϊκά ξύφη. Στα υψώματα των κοινών κεφαλών τα πτώματα σχηματίζουν σιωπηλές γραμμές εκεί όπου πριν στεκόταν η ακλόνητη φάλαγγα. Ο Φίλιππος αποσύρεται σε υψηλό έδαφος και συγκεντρώνει όσους επιζώντες μπορεί. Για τον βασιλιά της Μακεδονίας είναι μία από τις πιο πικρές στιγμές της ζωής του. Ο στρατός που κληρονόμησε από τους προγόνους του έχει συντριβεί. Το αποτέλεσμα ήταν ότι όχι λιγότεροι από 8.000 Μακεδόνες σκοτώθηκαν και 5.000 πιάστηκαν αιχμάλωτοι, γράφει ο Πλούταρχος στο βίο Φλαμινίου. Οι αριθμοί αυτοί δεν είναι απλώς στατιστικά στοιχεία. Είναι μια ολόκληρη γενιά στρατιωτών που χάθηκε μέσα σε λίγες ώρες. Η μάχη των κοινών κεφαλών σηματοδότησε το τέλος του Δεύτερου Μακεδονικού πολέμου, αλλά ταυτόχρονα ήταν και κάτι ακόμα.
Η πρώτη μεγάλη, καθαρή απόδειξη ότι η Ρωμαϊκή Λεγεώνα μπορεί να νικήσει τη Μακεδονική φάλαγγα στο πεδίο της μάχης. Από εδώ και πέρα, η ισορροπία δυνάμεων στον ελληνικό κόσμο αλλάζει οριστικά. Ο Φίλιππος ο Πέμπτος αναγκάστηκε να αποκηρύξει κτήσεις στην Ελλάδα, τη Θράκη και τη Μικρά Ασία, να παραδώσει ολόκληρο το στόλο του και να στείλει το γιο του στη Ρώμη ως όμηρο. Η Μακεδονία παραμένει βασίλειο, αλλά πλέον υπό τη βαριά σκιά της ρωμαϊκής επιρροής. Λίγα χρόνια αργότερα, ο Τίτος Φλαμίνιος θα σταθεί στα Ίσθμια και θα ανακηρύξει τους Έλληνες ελευθέρους. Όμως η ελευθερία αυτή θα είναι προσωρινή. Η μάχη των κοινών κεφαλών άνοιξε την πόρτα. Από εκεί και πέρα η Ρώμη δεν θα σταματήσει μέχρι να γίνει η απόλυτη κυρίαρχος της Ελλάδας. Κι έτσι, σε λίγους λόφους στη Θεσσαλία, μέσα στην ομίχλη ενός πρωινού, κρίθηκε η μοίρα ενός ολόκληρου κόσμου. Η εποχή των ελληνιστικών βασιλείων μπαίνει στην παρακμή της και ο δρόμος προς τη ρωμαϊκή κυριαρχία έχει πια ανοίξει. Αν σας άρεσε αυτό το ταξίδι στην ιστορία, πατήστε like, εγγραφείτε στο κανάλι From History to Vision και ενεργοποιήστε το καμπανάκι για να μην χάσετε τις επόμενες μάχες που διαμόρφωσαν την τύχη της Ελλάδας. Πριν κλείσουμε, ένα ειλικρινές ευχαριστώ στα πρώτα μέλη του καναλιού, τον Γιώργιος Γεωργινής και τον Νίκο Ντόριος. Η στήριξή σας δίνει αξία στις αμέτρητες ώρες έρευνας και δημιουργίας πίσω από κάθε βίντεο. Συνεχίζουμε. Δείτε εδώ τη μάχη της Πύδνας.